Σήμερα το Άγιο Ευαγγέλιο μας λέει «Πας όσοι ομολογήσει ηρεμία έδωσε των ανθρώπων, ομολογήσω κακό αυτόν, έδωσε του Πατρός μου του Ευρωανής». Η σύναξη αυτή, πατέρες και αδελφοί, την οποία διοργάνωσαν οι αδελφοί μας για να ενώσουμε μαζί τη φωνή μας προς τον Θεό, μήπως και μας ακούσει, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία ομολογία. Βέβαια, πολλοί θα μας κατηγορήσουν, θα μας πούν ότι προβάλλουμε τον Αντίχριστο περισσότερο από τον Χριστό, ότι ασχολούμεθα συνέχεια με αυτά τα πράγματα και ότι έχουμε γίνει γραφικοί. Άραγε, οι Άγιοι Μάρτυρες, όταν επέμεναν χρόνια στο μαρτύριο, όταν υπέμεναν για το όνομα του Χριστού φυλακίσεις, μαρτύρια, και όχι μόνο άντρες, όχι μόνο γυναίκες, όχι αρχιερείς, ιερείς, αλλά και μικρά παιδάκια, τα οποία καν δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Όμως για το όνομα του Χριστού, όταν τους ρωτούσαν, έλεγαν «Ναι, χριστιανός είμαι και γι' αυτό το όνομα, για το όνομα του Χριστού, είμαι έτοιμος να πεθάνω». Είμαστε, αγαπητοί αδελφοί, όλοι έτοιμοι, έστω και αυτοί οι λίγοι που ήρθαμε σήμερα εδώ πέρα, όχι να δείξουμε ότι είμαστε μεγάλοι, όχι για να δείξουμε ότι ξέρουμε πολλά, όχι. Απλώς για να ενώσουμε όλοι μαζί τη φωνή μας, γιατί σύμφωνα με τον Δεσπότη Χριστό, όπου εισήν δύο ή τρεις συγκεκριμένοι στο εμόν όνομα, εκεί ημί εν μέσω αυτών. Βέβαια, λυπηρό το γεγονός σε μια ολόκληρη Αθήνα να είναι μόνο όσοι είναι εδώ μέσα. Θα μου πεις τι είναι αυτό που έκανε τους ανθρώπους να μην έρχονται σε τέτοιες συγκεντρώσεις. Διότι εμείς είμαστε φανατικοί. Διότι δεν λέμε την αλήθεια, αλλά προσπαθούμε με ψέματα να παραπλανήσουμε τον κόσμο. Λες και έχουμε κάποιο κέρδος από αυτά. Οι ημέρες που διευκόμεθα, αγαπητοί αδελφοί, είναι οι ημέρες της ομολογίας. Είναι οι ημέρες που θα γραφτούν τα ονόματα όσων ανασταθούν στο βιβλίο της ζωής, όσο και παράξενο αν μας φαίνεται αυτό. Έτσι πάντοτε γίνεται στους αγώνες. Ας πάρουμε λίγο την ιστορία της Εκκλησίας μας. Ποιοι ήταν αυτοί που αγωνίστησαν οι λίγοι? Ένας Άγιος ελληνικός, μόνος του, εκράτησε την Ορθοδοξία στην Δύση. Και είπε ο Πάπας, Μάρκος δεν επέγραψε και υπέγραψε που δεν επίσης. Ένας Άγιος Αθανάσιος, 7 χρόνια μέσα από τον τάφο, και έγραφε εναντίον των Αριανών. Ένας Άγιος Μεθόδιος, μέσα από τον τάφο, 7 χρόνια μαζί με τον νεκρό. Οι Άγιοι Θεόδωροι, οι γραπτοί, γιατί άραγε να υπομείνουν ένα τέτοιο μαρτύριο?
να τους γράψουν τα πρόσωπα με πυρωμένο σίδερο. Γιατί, για να μην αρνηθούν την προσκύνηση της εικόνας του Δεσπότου Χριστού και της Κυρίας Θεού και πάντων των Αγίων. Τι ήταν η οικονομαγία μπροστά στη σημερινή αίρεση? Τίποτα. Ένα μηδέν. Ο οικουμενισμός σήμερα είναι η θρησκεία του διαβόλου. Θα είναι η θρησκεία της νέας τάξης πραγμάτων, η οποία, μη σας φαίνεται παράξενο, από 1η Μαΐου του 2016 αρχίζει να εφαρμόζεται στην Ελλάδα. Εάν η Εκκλησία δεν αναλάβει τον αγώνα αυτό της διαπατήσεως των Χριστών, όπως ανέλαβε η τρομοκρατίας με τα κρυφά σχολιά και με τόσα που έκαναν, πόσοι Άγιοι Αρχιερείς πέθαναν με το σπαθί στο χέρι, πόσοι μάρτυρες, πόσοι που ομολόγησαν τον Χριστό και έλεγαν ότι ο Μωάμεθ είναι ο πρόδρομος του Αντιχρίστου και Αντίχριστος, ερχόμαστε στη σημερινή εποχή. Τι είναι ο οικουμενισμός? Μία πανέρεση, μία αίρεση η οποία ενώνει όλες τις θρησκείες σε ένα πράγμα, στην προσκύνηση του Αντιχρίστου. Όσο και να μας φαίνεται αυτό παράξενο, είναι έτσι. Και θα δούμε πραγματικά σιγά-σιγά πως άρχισε ο διάβολος να βάζει ποδάρι μέσα στην Εκκλησία. Το 24, όπως ξέρετε όλοι, έγινε η αλλαγή του ημερολογίου, του εορτολογίου. Δεν έγινε για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, αλλά για τον σκοπό ότι θα πρέπει να αφήσουμε σιγά-σιγά τα δόγματα των Αγίων Πατέρων και να εφαρμόσουμε δόγματα τα οποία ποτέ δεν ξέρει και δεν ακολούθησε η οθόνος της Εκκλησίας. Και βλέπουμε τα μετέπειτα μετά από την αλλαγή του εορτολογίου. Κατάφεραν και γνώρισαν την Εκκλησία σε 2 ανυπομονούμενα στρατόπεδα. Ποιος θα έκανε αυτό? 2 μαζόνοι 33ου βαθμού. Και τι πέτυχαν με αυτό? Να αρχίσει να βάζει ο Αντίχριστος στο ποδάρι του μέσα στην Εκκλησία. Και φτάνουμε στα σημερινά. Ποιοι είναι αυτοί που υποστηρίζουν τον Αντίχριστο? Αυτοί οι οποίοι, λέει ο Άγιος Θεόδωρος ο Σουλίδης, όταν υπάρχει κίνδυνος στην Εκκλησία, όποιος σιωπά είναι ένα είδος προδοσίας. Διότι, εάν δεν μιλήσουμε εμείς, που έρχεται ότι για την αγάπη του Χριστού αφήσαμε τα πάντα, φορέσαμε τα ράσα, γίναμε μοναχοί στο όνομα του Χριστού, ιερείς, αρχιερείς και. Αν δεν μιλήσουμε εμείς, ποιος θα μιλήσει στον κόσμο? Να του πει τι τέλος πάντων είναι ο Αντιχρίστος, τι πρεσβεύει, τι είναι ο οικουμενισμός? Θα πρέπει να το δεχτούμε ή δεν θα πρέπει? Να στιγματίσουμε αυτούς που το θέλουν, όχι για άλλο τίποτα, για την προδοσία την οποία προδοσούν. Φτάσαμε στο σημείο να κάνουν πορείες οι ομοφυλόφιλοι μέσα στην Ελλάδα και να μην υπάρχει κάποιος να το σταματήσει. Ο Άγιος Μάτιος, επίσκοπος Λαυρών, όταν αποφάσισαν τότε βασιλείς να επαναφέρουν τους Ολυμπιακούς αγώνες, τι έκανε? Πήγε και με τη βοήθεια του Θεού σταμάτησε να μην γίνουν Ολυμπιακοί αγώνες. Γιατί λατρεύουν τα ίδια. Είδαμε
Δυστυχώς. Και όχι μόνο αυτό. Είναι πάρα πολλά τα οποία χρειάζεται μέρες και ώρες και ολόκληρη χρόνος για να μπορέσουμε να καταλάβουμε με τι τρόπο λειτουργούν οι άνθρωποι αυτοί οι σκοτεινοί. Καταρχήν, εμείς τους δίνουμε το δικαίωμα. Ποιο είναι αυτό το δικαίωμα? Διότι δεν έχουμε το θάρρος να μιλήσουμε. Δεν έχουμε το θάρρος να πούμε την αλήθεια. Και τι είναι αυτό που μας εμποδίζει? Δεν είναι τίποτα άλλο παρά αυτό που λέει ο Χριστός μας. Το πνεύμα, το άλλο και το φόνο. Δεν μας αφήνει να μιλήσουμε. Βλέπουμε την προδοσία αυτή που γίνεται της πίστεως. Δεν μιλάμε, γιατί το δαιμόνιο αυτό δεν μας αφήνει να μιλήσουμε. Περνάμε από πόρους ιερούς, τρεφόμαστε με το σταυρό μας, γιατί το δαιμόνιο αυτό δεν μας αφήνει. Τι θα πει ο κόσμος? Τι θα πει ο κόσμος για εμάς που κάνουμε το σταυρό μας και περνάμε το Χριστό? Γιατί δεν λέμε τι θα πει ο κόσμος για όλους εμάς που έχουμε καταδείξει να είμαστε χωρίς υπερβολή όργανα του διαβόλου? Συγχωρέστε με το λέω έτσι, αλλά θα σας εξηγήσω γιατί είναι το θέμα. Λένε πατέρες ότι σε αυτή την εποχή οι ιερείς θα γίνουν λαϊκοί και οι μουσικοί δαίμονες. Γι' αυτό παρουσιάζεται ο δαίμονας σε κάποιον με σκηνή και του λέει: εγώ δεν χρειάζομαι πλέον, γιατί εσείς οι ίδιοι έχετε γίνει δαίμονες. Δεν χρειάζεται να σας πολεμήσω, γιατί εσείς οι ίδιοι κάνετε πράγματα που εγώ ακόμα δεν ξέρω. Και να μην αναφερθώ σε πράγματα που θέλουν χρόνο πάρα πολύ. Φτάσαμε στο σημείο, η κρατούσα βέβαια, γιατί εμάς ποιος μας υπολογίζει? Να φτιάχνουμε ευχή υπέρ των ομοφυλοφίλων. Αυτοί δηλαδή που αλλάζουν φίλους και αλλάζουν γυναίκες και το αντίθετο, να τους φτιάχνουμε και ευχή για να τους υπολογίσει ο Θεός. Μόνο με αυτό, δεν λέω τα άλλα, τις ερέσεις, δεν λέω τις προσευχές, δεν λέω το ότι δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο, λέω και μόνο αυτό να υπήρχε και να μην υπήρχε τίποτα άλλο, θα έπρεπε να έχουμε διαχωρίσει κάθε ευθύνη από αυτούς τους ανθρώπους και να κοιτάξουμε τι λέει ο Θεός. Αλλά δυστυχώς, όπως είπαμε, το πνεύμα αυτό, το άλλο και το φόνο του λάβει τεράστια εξουσία. Θα τα συνεχίσω και πιο πέρα. Βλέπουμε την Ελλάδα μας σιγά σιγά να τρίνει. Γιατί δεν θέλουμε να κάνουμε παιδιά? Βλέπουμε τις μανάδες μας, τις αδελφές μας, τους συγγενείς μας καθημερινώς να γίνονται εγκληματίες. Αλλά δεν μας αφήνει το πνεύμα αυτό να μιλήσουμε. Δεν μας αφήνει να βγούμε στους δρόμους κατηγοράμε όλοι τον Ηρώμη, γιατί έτσι τους καταλαβαίνουμε. Και εμείς οι ίδιοι σκοτώνουμε τα παιδιά μας. Και θα ήταν μικρότερο το έγκλημα αν τα
τέτοια παραδείγματα να φέρω. Μα λέει, πώς θα ζήσω τα παιδιά από παντού δυσκολίες. Άρα δεν είναι δυσκολία το να πας στον γιατρό και να πληρώσεις να σκοτώσεις το παιδί σου. Δεν είναι δυσκολία το να έχουμε 4-5 αυτοκίνητα ο καθένας. Να έχουμε μεγάλους κύκλους και δεν ξέρω εγώ τι μέσα στο σπίτι μας. Και όλα αυτά δεν έχουμε το θάρρος να μιλήσουμε. Βλέπουμε αυτό που έλεγε ο Αγιονίκος, ο Μαθονίτης, όταν λέει από το 1900 περάσουν 4-20 πενταετίες, θα δείτε να αλλάξουν τα ήθη και τα έθιμα των ανθρώπων. Θα πηγαίνετε στον δρόμο και δεν θα γνωρίζετε ποιοι είναι οι άντρες και ποιοι είναι οι γυναίκες. Το είδαμε και αυτό. Πόσο λοιπόν μας φαίνεται ότι τόσο απλό είναι αυτό το πράγμα, ότι οι γυναίκες να φοράνε παντελόνια και οι άντρες να φοράνε φούστες, όπως κάνει ο Λουβάς, κάνει ο Λουβάς, δεν ξέρω πώς λέγεται. Ο Θεός στο Δευτερονόμιο είναι ένα βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και λέει «Ου έτσι σκεύη ανδρός και γυναική». Απαγορεύεται, λέει, η γυναίκα να φοράει σκεύη ανδρικά. Ουδού μία δέστε ανήρως ζωή γυναικεία. Δεν επιτρέπεται να φοράει ο άντρας ζωή γυναικεία. Διότι δέλημα κυρίως Θεό. Είναι δέλημα, δηλαδή είναι συγχαμάρα μπροστά στο πρόσωπο του Θεού. Και δεν σταματάει εκεί. Και πάνω στο Θεό αυτά εξολοθρευτήσετε. Γιατί σήμερα οι περισσότερες γυναίκες έχουν καρκίνους, διότι δεν κάνουν παιδιά. Τα κάποια που βλέπουν είναι όλα καρκινόφωνα. Αυτό θέλουν οι Εβραίοι. Με κάθε τρόπο να αφανίσουν το ελληνικό έθνος. Γιατί το έθνος είναι, το ελληνικό είναι αυτό που εδόξασε το Θεό. Γι' αυτό και ο Χριστός μας όταν πήρε η έκθεση είπε «Ήρθε η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου». Ήρθε η ώρα. Πραγματικά ήρθε η ώρα. Όμως, βλέποντας όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, είμαστε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Όλα πάνω λόγια. Βλέπουμε την προδοσία της πίστεως από πατριαρχάδες, από αρχιερείς, από ιερείς. Βλέπουμε να έχουν γίνει οι τσοπάνιδες μισοτοί. Να μην νοιάζονται για το βίντεο, να μην διδάσκουν καν τους χριστιανούς πώς πρέπει να κάνουν τις σταυρότους. Και γενικά έχει κυριεύσει το πνεύμα αυτό το άλλο και το κόμμα. Για να φύγει αυτό το πνεύμα. Είδε λέει όταν το τόσο του Παπατάκη, λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο, έπαιξαν αυτόν μεταξύ και αυτού μόνο, δηλαδή μεταξύ σας. Αν σου ακούσει, κέρδισες τον Χριστός. Αν δεν σου ακούσει, παράλαβε ένα ή δύο ακόμα μαζί. Εάν και αυτούς παρακούσει, υπέρ η Εκκλησία. Εάν δεν και της Εκκλησίας παρακούσει, έφτασε ώστε ο εθνικός και ο τελώνης. Ακούμε να βασανάται το όνομα του Χριστού καθημερινώς, δίπλα μας, παντού το όνομα του Χριστού της Παναγίας. Δεν μιλάει κανένας. Λες και όλα είναι βαίνουν πολύ καλά. Όμως αυτό είναι που θα μας φέρει την τροπή του Θεού. Και ήδη δοκιμάζουμε την οργή και την εγκατάλειψη του Θεού. Διότι έχουμε εκκλησία, η οποία δεν είναι εκκλησία. Ενώ την κρατούσα εκκλησία, η οποία οδηγεί αυτούς που πιστεύουν στην απόλυτα. Έχουμε πολιτικούς οι οποίοι
ψέματα και να κλέβουν. Έχουμε οικογένειες που δεν είναι καν οικογένειες. Έχουμε συστήματα τα οποία δεν είναι συστήματα ορθόδοξα. Ο Έλληνας είχε τρία πράγματα. Πίστη, πατρίδα, οικογένεια. Βλέπουμε να ξεπουλάμε η πατρίδα μας και δεν μιλάει κανένας. Μα δεν διεκδικούμε τίποτα με ελληνική. Πόσο έτσι το πέσει. Και θα διεκδικούμε και θα τα διεκδικήσουμε και θα τα πάρουμε όταν πράγματι έρθει η ώρα που έχει ορίσει ο Θεός. Αλλά ο Θεός μετράει τον καθενό στην προαίρεση. Μετράει για ποιο σκοπό το κάνει ο καθένας. Γιατί ήρθατε σήμερα εσείς εδώ πέρα για να δείτε εμάς? Όχι. Ήρθατε για κάποιο σκοπό. Θα έπρεπε πρώτα το Άγιο Πνεύμα που λέμε ότι κατέβηκε προχθές και μας φώτισε. Δεν ξέρω αν μας φώτισε ή αν μας έκανε όπως έκανε Θεός του Κύριου του Βαβέλου. Ή αν εσύχησε τις γλώσσες μας και δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Δεν έπρεπε σήμερα, τουλάχιστον, και όχι μόνο σήμερα, και σε κάθε διαδικασία, να μαυρίζει ο τόπος από το λάθος το οποίο ανάλαβε όλες τις ευθύνες και την υπογραφία και σε όλους τους αγώνες μπροστά το λάθος. Αλλά τώρα δυστυχώς δεν βαριέστε, δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα, είναι πραγματικοί, τους ακούτε, είναι εξαράκητες. Ναι. Εάν εμείς είμαστε πραγματικά οι πραγματικοί και εξαράκητες, οι Άγιοι Πατέρες που φωνάζουν εδώ και 2.000 χρόνια για τα σημερινά που γίνονται τώρα, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος θα σας δώσουν το σφράγισμα, το οποίο δεν είναι το 666. Επαναπαυόμαστε εκεί, ότι θα είναι τα τούνε, θα μας πάρουν το σφράγισμα και όσοι σφραγιστούν είναι λάθος. Δεν λέει μόνο το σφράγισμα. Λέει ο έργο, το χάραμα, τον αθμόν ή τον αθμόν του ονόματος. Σήμερα είναι ο αθμός του ονόματος. Αύριο, μεθαύριο θα μας φέρουν και το χάραμα. Και όπως λέμε τώρα, μα τι θα κάνουμε, έχω παιδιά. Δεν θα πάρω τα φάρμακα μου. Δεν θα κάνω εμβόλια στα παιδιά μου. Δεν θα έχω φάρμακα. Δεν θα έχω όλα αυτά τα οποία μου παρέχει η πολιτεία. Πολύ καλά κάνουμε. Αρνούμε τα χρόνια του Αγίου Θεού και ελπίζουμε στην χρόνια του διαβόλου. Γιατί πραγματικά το άμπρα και το σφράγισμα και όλα αυτά είναι πραγματικά χρόνια του διαβόλου για να διώξει τη χάρη του Θεού από τους χριστιανούς για να μπορεί πιο εύκολα να μας φραγίσει. Απλούστατα. Το λένε όλοι οι πατέρες. Και μάλιστα ο Επίσκοπος Κεσαρίας, Ανδρέας και Αλέγας μας λένε πόσο ακριβώς για τη σημερινή εποχή. Να σας το διαβάσω όπως ακριβώς το λένε. Και τι το χάραμα επιφέρει, το όνομα του Θηρίου. Διτείτε τούτο η γνώση, η ίδια παραφοράς αυτού του ονόματος, η διαψήφου. Και την ψήφο βρε του ονόματος του Θηρίου, θα σας εξηγήσω μετά, αλλά αφού δηλαδή με επιδέστη, έντε φράσιση και ονές, είναι ο μη τούτο επιφερόμενος, ο οποίος δεν έχει την καρδούλα αυτή, έντε στον αναγκαίο ευθείες τελευτήσει, θα πεθάνει από την ένδυα από την πείνα. Αριθμό δε ανθρώπινο όνομα είναι. Και δεν θα δώσει αυτό, λέει, ένα αριθμό, αλλά ψήφων εντριβή. Παλιά είχατε για να δικάσουν ένα κομμάτι πλάτη. Ψήφος εντριβή συνέχεται ένα πράγμα που χρησιμοποιούμε συνέχεια κατά
και ευλογημένοι ανθρώποι, ο καθένας θα ξέρει τι έχει πάρει. Αρμόζει το ονόματος ψήφου 666. Εάν τα λέγαμε εμείς, θα μας λέγαμε ότι κοροϊδεύεται τον κόσμο. Βλέπουμε λοιπόν τώρα να δούμε κάτι. Δεν δουλεύει με άλλο σύστημα παρά μόνο με το 666. Γιατί? Και δεν είναι αυτό. Αλλά ακούμε και τους πνευματικούς του κάθε ενός. Δεν είναι τίποτα, δεν σας νοιάζει, είναι παρατηρημένα, εμείς θα είμαστε μπροστά και ξέρετε, όταν θα γίνει κάτι, εμείς θα το πάρουμε. Αλλά κύριε πατέρες και αδελφοί, αν δεν προετοιμαστούμε, εάν δεν αγωνιστούμε, εάν δεν προπονηθούμε πριν κάθε αγώνα, πώς θα πάμε σωστά λέω, χωρίς να είμαστε προετοιμασμένοι. Καταρχήν, οι περισσότεροι δεν ξέρουν τι είναι αυτό το πράγμα. Γιατί, επειδή οι ιερείς οι εντεταλμένοι για αυτό το θέμα έχουν το πνεύμα το άλλο και το άλλο. Ούτε λαλούν, ούτε ακούν. Θα μου πεις εσύ το έχεις τον νόμο. Δεν υπάρχει. Μακάρι εγώ να είμαι ο τελευταίος και μακάρι όλοι να πάνε μπροστά. Αλλά θα βλέπουμε, έρχεται καθημερινώς ότι ο νόμος ο οποίος υπάρχει στο μοναστήρι μας δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα μικρό για να μας δείξει πώς θα είναι μετά από λίγο όταν ο διωγμός αυτός θα επεκταθεί όχι μόνο στους παλαιομερολογητές αλλά και στους νεομερολογητές. Έτσι γίνεται της Αγιώτος. Όποιος το οδηγήσει να πει εναντίον του Βαρθολομαίου, διώκεται. Γιατί? Για να μην υπάρχει πουθενά, να μην ακούγεται η αλήθεια. Εάν όμως, λέει ο προφήτης, ο σκοπός δεν μιλήσει όταν θα πάει ο ξένος να το σπάσει και θα δει ένα πρόβλημα. Από τα χέρια σας λέει θα ζητήσω το αίμα του προβάτου από τους ποιμένας. Δεν θα το ζητήσει από κάθε προσωπικό, αλλά θα το ζητήσει από τους ποιμένας. Γι' αυτό ας αφήσουμε με ψυχασμό, πατέρες και αδελφοί, όσο είναι καιρός γιατί σε λίγο θα θέλουμε, αλλά δεν θα μπορούμε. Θα μας δέσουν οι κυβερνώντες με τέτοιους νόμους που όποιος τολμήσει να διαμαρτύρεται θα φυλακίζεται. Είδατε το μνημόνιο αυτό. Πολλοί μας λένε ότι είναι ψέματα. Όμως βλέπουμε αυτά τα οποία γράφουν μέσα να αφήνουν να εφαρμόζονται. Μα λένε για τζαμιά. Ήδη. Αρχίσαμε λέει στο Βατανικό θα φτιάχνουμε τζαμιά. Μίλησε κανένα ότι κύριοι, όλη η Μικρά Ασία είναι γεμάτη εκκλησίες. Ένα τζαμί εσείς εδώ, μια εκκλησία εμείς στην Μικρά Ασία. Θέλετε εσείς ένα μεγάλο τζαμί, πρόσφατα στην Αγία Σοφία. Αλλά ποιος θα μιλήσει όταν όλοι έχουν το πνεύμα αυτό, το δαιμονικό, το οποίο είναι το πιο χειρότερο πνεύμα με όλες τις Σατανάς μέσα στην εκκλησία. Εάν δεν μιλήσει, πώς θα μάθει ο άλλος. Αν δεν μιλάνε οι πρώτοι πατέρες για το θέμα του εορτολογίου, αν δεν λέγανε ότι μας πλαγιέψανε, εάν δεν βγαίνανε οι αγιορείτες τους πατέρες, θα υπήρχε σήμερα η εκκλησία του παλαιού εορτολογίου. Όχι. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή τα πράγματα δεν μας περιμένουν, επειδή οι αντίθετες δυνάμεις αυτές του σκότους τρέχουν με ηλικιώδη ταχύτητα και θέλουν ή δυνατόν να μην αφήσουν τίποτα όπλο και εμείς καθόμαστε απαθείς και τους βλέπουμε. Πολλοί με ρωτάνε, ποιος θα ψηφίσουμε, δεν ξέρετε ποιος θα ψηφίσουμε.
πατρίδες. Που χαμένες πατρίδες, από τη μια και τον κόσμο μέχρι την άλλη υπάρχουν χαμένες πατρίδες. Από τη μια και τον κόσμο μέχρι την άλλη. Ό,τι δεν πέτυχε ο Χίτλερ τον πόλεμο, με τη σιδερότητα και τη στρατιές, το πετυχαίνει η κυρία Μέρκελ που τώρα με τα χρήματα. Και το ειδικό δεν είναι ότι ξεγέλασε τους πολιτικούς και τους πήρε το μέρος της. Το χειρότερο είναι ότι ακόμα και η κρατούσα εκκλησία παίρνει χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμα και το Άγιο Όρος παίρνει χρήματα από τους Εβραίους γιατί για να συμπληρώσει τα μνημεία του Χριστιανισμού. Εάν δεν είναι αυτό το αιτία, τότε δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Μόνο για εμάς και να σας δείξω που πάνε τα χρήματα του ελληνικού λαού του προλογούμενου, μόνο για την δική μας συμφωνή ήταν τουλάχιστον 4,5 δις. Ακούσατε. Αλλά δεν μιλάει κανένας. Όταν λέτε ότι υπάρχει διωγμός και ότι αύριο θα βγει και σε εσάς, δεν μιλάει κανένας. Αντί να ξεσηκώσουμε τον κόσμο, θυμάμαι όταν είχε γίνει μια συγκέντρωση 150.000 κόσμος, πλήθος ιερέων και με το παλαιό και με το νέο και με αυτό. Το Άγιο Πνεύμα αγαπητοί πατροί κατέβηκε για έναν και μόνο σκοπό. Παλιά κατέβηκε για να συγχύσει τις γλώσσες των ανθρώπων. Τώρα κατεβαίνει για να μας ζεστάνει την καρδιά, να κοιτάξουμε ποιο είναι το συμφέρον μας και όχι μαζί να πολεμήσουμε αυτό το οποίο μας προσπαθούν να μας επιβάλλουν οι πράκτορες των Εβραίων. Γιατί μην μου πείτε ότι όλα αυτά που γίνονται δεν είναι με χρήματα των Εβραίων. Χρωστάμε τίποτα των Γερμανών. Κύριοι, μας δώσατε δάκρυα, σας το θέλω. Με ποιο δικαίωμα μας βάζετε όλους. Και ποιοι είσαστε εσείς που θα ξεπουλήσετε την Ελλάδα για να μας δώσετε χρήματα. Ποιος σας έδωσε αυτό το δικαίωμα. Αυτοί οι κυβερνώντες, οι οποίοι διαδέχονται ο ένας τον άλλον στην ζεστιά και στην δουλειά, αντί να μας πούνε την αλήθεια, μας παραπλανάνε και να λένε πρέπει να βάλετε ηλεκτρονικό βραδιόλι. Και δεν βρέθηκαν ούτε αρχιερείς να πούνε και βρέθηκε ποιος, ο ψηλός, ο εγκληματίας, και λέει εγώ δεν βάζω βραχιόλι τέτοιο γιατί είναι εναντίον στη συντήρηση μου. Πάρε το τέτοιο. Λοιπόν, και πόσα άλλα που το ένα θα πω, ενώ του κακούς το θέλει όσο μύρια έρχονται, το ένα θα χρωστάει το άλλο αλυσίδα. Εάν δεν μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτό το κακό το οποίο γίνεται σήμερα, θα είμαστε ανάξιοι της αποστολής της οποίας μας έχει δώσει ο Θεός. Η αποστολή μας, αγαπητοί μου αδελφοί, όσοι είσαστε εδώ και όσοι δεν είσαστε, εμείς δεν έχουμε με κανένα τίποτα, αλλά εμείς που λέμε ότι βγήκαμε στον αγώνα αυτό για να μην παραπαραγγεί από το Ευαγγέλιο ούτε το παραμικρό. Πώς ανεχόμαστε αυτά τα πράγματα. Γιατί τα ανεχόμαστε. Ποιος ο σκοπός μας. Άρα όταν έχουμε ανθρώπους που μας λένε το ίδιο είναι και το παλαιό και το νέο, τότε γιατί αυτό το κάτω στο νέο και μένεις στο παλαιό. Ποιος ο λόγος. Κάτι δημιουργήσει, να εισαγγιάζει ο Βαρθολομαίος. Ο Πάπας λέει ότι το Εβραϊκή είναι ευγοργία όλων των.
Ascoltare, attualmente non io mas una delle la parola governo a poche cose di loro. Ti cade fuori è la ottima, già devi prendere la sconfitta. Essi loro, è un parte di fuori. Prendi, o sparacare sulla terra, qui che lo demonio, a sto lei, o dove insieme, che dico questo, torneremo a tuo che profondo, e voi siete dato, e voi allora, che sì. Essere che mi chiedi sempre di Satana. Essere di buona sparacare sulla Namazosi, pneuma paresia. Pneuma Andrea, pneuma Silvestre, che natura nella laune, piace a titolo stato di autonomia prima, in Rome, a Pinome, a Taraname, Calà, che la fame di Sobarare, e lo dai altro sottoposto, che ti possiamo invadere Martirisa, che annamina nel frutto, ma cristiano, che vive il tuo pastor. Come ogni dire, deve detto che lo stato, poteva spiegare forma dei casi dell'identità, che molto di base a memoria, che molto di base a memoria, della essere camera santuaria. E lo voglio fare. Prima
Θεσσαλονίκη και πήγε μετά να πάει στην εκκλησία, μπήκε μπροστά και του λέει εδώ. Η εκκλησία του Χριστού δεν είναι για εγκληματίες, αλλά είναι για ανθρώπους που μετανώνουν. Εσύ τι μετάνοια έκανε και αυτός που έκανες. Πάω στο ένα άλλο. Ποια είναι η μετάνοια μας, αγαπητοί μου αδελφοί, για τα παιδάκια που θα δώσατε εσείς γονείς και τα οποία αύριο θα σας εγκαλούν, θα σας εγκαλούν στο κριτήριο του Χριστού και θα του λέει ακούσα μάμα, επειδή τρεπόσουνα να με φέρεις στον κόσμο, με στέλνεσαι στη βασιλεία των ουρανών. Γιατί δεν μετάλλουν έναν ανθρώπους, πόσα έχουμε αυτόν έναν οικογένεια, δεν έχουμε μαχαίρι, μα πόσα έχουμε αυτόν έναν οικογένεια, δεν έχουμε ιερείς, δεν έχουμε μοναχούς, έχουμε επαγγελματίες μόνο. Πώς θα γίνει αυτό τη στιγμή που δεν υπάρχει οικογένεια, από πού θα βγει αυτή η καλή ιερείς και ιερείς, πάλι δεν ξέρετε. Τι να πω, είναι τόσα πολλά. Εκείνο που θέλετε για να μας υπάσουν το οποίο είναι και ο λόγος που μιλάμε σήμερα. Θέλει επιτροπή. Ναι, εγώ κάνω προσυντητισμό όπως το λέμε. Όλοι να γυρίσουμε στα δικά μας, στα παλιά, στα δικά μας, στα οδόντως. Να γίνουμε όλα τα γιατί είμαστε παρανάει ο διάβολος ότι η Ορθοδοξία είναι μόνο στα καρδιά. Κοιτάξτε τι έκανε ο Θεός. Επειδή είμαστε αμάξιμοι να φέρουμε το όνομα οδόντος, μας το έφερε και από την ταυτότητα του. Του λέει δεν είσαστε αυτοί να ονομάζεις το Ορθοδοξία. Όχι να είσαστε όπως σας θέλω εγώ. Έτσι κάνανε οι Άγιοι. Ζούμε με ζωή αγγείο. Ζούμε ζωή όπως ήταν η οικογένεια του Αγίου Βασιλείου. Θα μου πείτε, μα είναι δύσκολα. Γιατί εσύ θα πετύχεις τα παιδιά, εσύ θα τα τρέψεις. Δεν είναι ο Θεός που θα τα τρέψει. 40 χρόνια δεν πρέπει να στην Ελλάδα. Δεν θα μπορεί η μάνα να μας τρέψει. Και το χειρότερο. Εμπιστευόμαστε στον διάβολο ότι θα μας τρέψει για να πάρουμε το άμυνα, να πάρουμε τη σύνταξή μας, να μην μας δείξει τίποτα. Δυστυχώς δεν θα μας τρέψει. Αλλά όταν θα έρθει η ανάγκη που λέει πατέρες, θα πρέπει τι να σας κάνω, αυτό ο Θεός δεν βρέχει. Θα είναι για λίγο η τυραννία και η βασιλεία του Αντιχρίστου. Γι' αυτό λοιπόν όλοι μαζί να μας ενώσουν το Πνεύμα του Άγιου να δούμε τι είναι αυτό που μας ενώνει και τι είναι αυτό που μας χωρίζει. Για το τι είναι την ανομία. Έχετε την διανομία. Ψυγίσετε για να θα ψυχαθεί. Ο δε υπομείνα πιστεύω ούτως το ζήσετε. Δεν λέει αυτός που λέει και τι είναι τα σπεριμένα πάτρα, και τι έγινε, και τι είναι το ανακαπάτο, και τι είναι κάτω από το παιδί, και τι θα είναι το σνάγημα αύριο. Πώς δεν είναι, γιατί μας το βάζουμε για τον καλό μας, μα τον πεις αυτά θα γίνουν, δεν είναι γραμμένο. Ναι, αλλά γράφουν και κάτι άλλο. Ότι οι Άγιοι Μάρτυρες που θα είναι από τον Αντιχρίστο δεν θα ήταν σε καμία εποχή θυσία. Είμαστε εμείς ικανοί και άξιοι για να ακολουθήσουμε τους Άγιους Μάρτυρες, να αντισταθούμε εναντίον του Αντιχρίστου. Πού τα έγραφε, πού είναι η πίστη μας. Αν δεν έχουμε το θάρρος να βγούμε στον Ανδρέα, μην πλασιμάμε το Θεό που να μας βάλεις, μην πέφτεις αυτά το Αντιχρίστο, μη, τίποτα. Πώς θα ακολουθήσουμε αυτόν τον τρόπο, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Εμείς έχουμε αυτονομία του Βασιλόπουλου και επειδή λένε όχι, και ξέρετε γιατί, είναι τη διαφορά. Ένα διεκόν που θα πρέπει να έλεγα συμφωνώναστε όλοι στην κοινότητα. Όταν εμείς διωκόμεθα για ένα διεκόν, ποιος ιερεύει, ποιος αρχιερεύει, έχει το δικαίωμα
δεν είμαστε μόνο να στέλνει Θεός. Γι' αυτό λέει στο καιρό Αγγέλο της Λαοδικία Εκκλησία, γράψτε, τάδε λέγει το έργο, πρόσεχε, γιατί θα δω και θα κινήσω τη λιχνία σου, και αν δεν σε βρω όπως θέλω, θα γίνεις όπως είναι και οι Νικολαίδες. Πραγματικά, έχουμε γίνει σαν τους Νικολαίδες και ακόμη χειρότερα. Έκαψε την πεντάδα του εδώ γιατί ήταν 100.000 ομοφυλόφιλοι, ανώμαλοι. Σήμερα μόνο στην Αμερική είναι 17 εκατομμύρια. Και εμείς, τόσοι ιερείς, 80 στην Κρατούσα Εκκλησία, 8.500 ιερείς, δεν έχουν το θάρρος μετά στις 19 και 20 Ιουνίου να κάνουν παρέα στη Θεσσαλονίκη και καθόλου παράξενο να δούμε και κανένα μεράστα. Καθόλου παράξενο. Και ο Μητροπολίτης είπε, εμείς δεν θα κάνουμε προσευχή. Μα έτσι έκαναν οι Άγιοι Πατέρες. Έκαναν προσευχή και καθόσατε μέσα πίτα να κρυφάω. Για να ενημερώναν τον κόσμο. Τι κάνετε, τι είναι αυτά. Πήρε πλησιάζει ο καιρός, πατέρες και αδελφοί, χρόνος δεν έχουμε. Ας περιμένουν τα αδέρφια μας, τη Μικρά Ασία, την Αγία Σοφιά. Μας περιμένουν. Ούτε να μνημόσυνο δεν κάναμε σε αυτούς που έπαιζαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι σήμερα. Όταν ο Πατριάρχης μας έρχεται εδώ, πάει και κάνει μνημόσυνο ολοκάτω των Ανδρέων. Και δεν έχει το θάρρος να κάνει ένα μνημόσυνο για αυτούς που έπαιζαν στην πόλη. Δεν έχει να μας πει τίποτα. Μα λέει να ζήσουμε ειρηνικά. Με ποιους θα ζήσουμε ειρηνικά. Ο Τούρκος τώρα ήταν το πατάρο και πάει τώρα και θα βρει. Γεμίσαμε η πατρίδα μας από λαούς. Δεν λέμε, άνθρωποι είναι καλοί και δυνάμοι. Για τώρα όμως στις χώρες της δικές τους να κάνουν το σταυρό του, αυτό είναι κάτι. Και έρχονται εδώ και τους ανεχόμετα και μας βρίζουν το Χριστό, την Παναγία και αυτά και πού είναι αφιερείς, πού είναι ιερείς, είναι κανένας. Δεν υπάρχει κανένας. Δεν υπάρχει κανένας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά για να κάνουμε ιερεήμονες, τους κάνουμε λέει και στη Σύνδια. Σε λίγο που θα γίνουν ακόμα και πάλι, θα δει. Το μεταδίδει ότι η συμβίωση με τους βαρβάρους δεν γίνεται ποτέ. Δεν γίνεται ποτέ. Αλλά στα χρόνια που ζούμε θα δούμε πολλά. Λέει ο Πιτάρης, και αυτές εστούνται από τον ουρανό και δυνάμεις των ουρανών να βαλτίζονται. Κύριοι αυτές, οι αρχιερείς, οι ιερείς, ο κόσμος που είναι το σώμα της Εκκλησίας, ένας δεν απέφτουμε. Δεν βαριέστε, δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα, δεν πειράζει. Μην ακούτε τους μαγαζιτούς. Όμως ο Άγιος Υπόλοιπος λέει, όταν θα έρθει ο Άγιος Χριστός, θα βάλει φούτο
τι λέει. Και όχι όμως εκείνο που θα μας κάνει να επιστρέψουμε. Είναι η πίστη μας, είναι τα ίδια, τα έτοιμά μας που αναδείξαν Αγίου, μάτια, ήρωα. Δεν είναι αυτά τα ξενόματα, αυτά που βλέπουμε στους δρόμους, βλέπουμε τους αδερφές μας και τρεπόμαστε να τους δούμε σαν ανθρώπους, σαν γυναίκες. Τους βλέπουμε, βλέπει και βλέπει τον διάβολο. Είναι ποτέ δυνατό να καταδείξει η ελληνική οικογένεια σε αυτό το χάρι. Πού είναι λοιπόν η Εκκλησία η καλούσα και δυστυχώς υπάρχουν ακόμη οι λεγόμενοι παλαιολογίτες και αγωνίζονται κάπου. Πού είναι η καλούσα Εκκλησία να πει είναι το Άγιο μια φορά και αυτό δεν τελάβεται αυτό. Και ήταν μέσα στον Άγιο Δημήτριο όπως κάναμε πάλι στην θάλασσα. Και περνάει ελεύθερα, μοιάζει και τίποτα. Και ένα άλλο μια απάτη που γίνεται, προσέχετε πολύ. Τα αγωνίσια και αποδέχονται είναι όλα ψέματα. Λέει, και θα σας πω, καλύτερα να λέω στη Θεσσαλονίκη του Αγίου Δημητρίου και ψέματα. Και πάτε και προσκυνάτε δεν ξέρω τι. Διαβάστε το βιβλίο του Αγίου Δημητρίου. Δεν πρέπει να ανοίξει το τάδο. Αλλά βρεθήκατε να καταλάβετε στην Ιταλία. Γιατί γίνανε αυτά. Για να έχουν επαφές. Έλα, δώστε. Δεν μας δώσει τίποτα με τα πράγματα. Δεν λέει το δείξαμε στις Αγίες Λαβάς. Αυτό βρήκατε. Αυτό που τρέψατε, που ξεμονικολεί. Και πάει ο κόσμος και γερώνει να ανακοίνει. Να πάει να μας δίνει την Παναγία και να μας δημιουργήσει. Στην Πάτρα, τελευταία κοιτάτε του Αγίου Ανδρέα, κοιτάξτε ένα μοναδό στο πράγμα, ξέρετε τι είχε μέσα. Βαμβάκια και μολοκέντια και πάπα. Φέρετε λέει το Σταυρό του Αγίου Ανδρέα και Μασαρία. Ο Σταυρός του Αγίου Ανδρέα που δεν οφείλει είναι κάτω στα δεδομένες της Παλαιάς Εκκλησίας. Και πάει ο κόσμος και αυτό είναι το αδερφιά να ξυπνήσετε. Μας έρθουν πόδια μας θέλουν. Να μην ξέρουν ούτε την ιστορία. Γι' αυτό καταλαβούν την ιστορία και την ιστορία. Γι' αυτό καταλαβούν τα σχετικά. Και να μας λένε τι θα διαφέρουν από τους Τούρκους και από τους Κουτατούς. Τίποτα. Θέλουν να μας τα βρίσκουν όλα. Και μας κοροϊδεύουν ακόμα και με τους Αγίους. Τι να πούμε από εκεί και μετά. Και να σας διαβάσω τον ένα αυτό. Από αυτό το περίπου εκεί. Για να δείτε τι υπάρχει και ποιοι οδηγούν το λαό. Θα σας διαβάσω όλοι για να πούμε. Ακούστε τι δράμουν μέσα στο λογολόγιο της Εκκλησίας. Παρλάματε και πολυέσμαν εκείνοι, οι γερούς και οι κλέφτες, ο μόνος Αγαλιώτος και αηδίος υπάρχουν όντως μόνος, που η δόξα καταβάλλεται στους λαούς αμέτρητος, τα λόγια. Ο κατασκευάσας πάλι γέννης ανθρώπων γιατί είναι κοιμάτων των λόγων της γης και της οίκων κοιμήσαν τον άνθρωπο και αναπαυτώσας, της ύδρος και κάπως, εξηγείλω επίσης όντως ευρεβούς, το ίσας και τέλος ενάμεσα τη διαδρομή και η υπόσταση. Ο γνώμος του ασθενές μετέρα πίσω και η λόγηση αιτία και η προσφορία μετά του. Ο Ιησούς βάζει με ονόματα του διάκριση το οικείο γέννη προσύχωνα και την προσωπικότητα και αξία μεταξυμένοντα. Αυτό δεν ακούστε, αν αυτό δεν είναι βλασφημία στο Άγιο Πνεύμα, τότε δεν υπάρχει Εκκλησία. Αυτό δεν είναι. Ότι σωτηριώδη οικονομία από τα ασθενές ημών
che sería de Cristo de veces territorio de trono, doces en la venta y en la venta, haces el de la tía. Redris, la palabra de Cristo, de la Evangelio, el niño por el trono, que va a estudiar, el niño que está haciendo la a mí me encanta todo. Gracias.